Καλημέρα DXN. Καλώς ήρθατε στην DXN, τη μεγαλύτερη εταιρεία παραγωγής γανοδέρματος στον κόσμο. Έχοντας ξεκινήσει το ταξίδι της στην Τζίτρα, μια μικρή πόλη στην Κέντα της Μαλαισίας το 1995, η DXN σήμερα είναι μια από τις ταχύτερα αναπτυσσόμενες εταιρείες απευθείας πωλήσεων στον κόσμο. Η DXN επενδύει διαρκώς στην έρευνα και στην ανάπτυξη της επιστήμης και της βιοτεχνολογίας για τη βελτίωση της υγείας, της ευημερίας και της περιβαλλοντικής βιωσιμότητας της ανθρωπότητας. Η DXN δημιουργήθηκε για να πετύχει παγκοσμίως και παρουσιάζει συνεχή ανάπτυξη όλα αυτά τα χρόνια. Ανήκει στον Datuk Lim Siew Zin, έναν πρωτοπόρο και εφευρετικό άνθρωπο με 30 χρόνια επιχειρηματικής αριστείας στις απευθείας πωλήσεις. Η κύρια επιχειρηματική δράση της DXN είναι η προώθηση και το εμπόριο του γανοδέρματος, κοινώς γνωστό ως Lingzhi ή Reisi. Το 2003 εισήχθη στο χρηματιστήριο Bursa της Μαλαισίας, ενώ το 2011 μετατράπηκε σε ιδιωτική οντότητα. Η DXN κατατάσσεται ως μία από τις κορυφαίες εταιρείες απευθείας πωλήσεων με περισσότερα από 75 υποκαταστήματα, 14 εκατομμύρια συνεργάτες παγκοσμίως, ενώ με περισσότερα από 300 προϊόντα εξυπηρετεί 180 χώρες. Η επιχειρηματική ιδέα «Ένας δράκος» περικλείει όλες τις λειτουργίες στη δική μας οικολογική φάρμα για λόγους αποδοτικότητας κόστους. Αφοσιωμένος στην ιδέα «Ένας κόσμος, μία αγορά», ο Datuk Lim έθεσε σταθερά το αποτύπωμα της DXN στην παγκόσμια αγορά. Με αυτή την ιδέα διασφαλίζουμε τη βιωσιμότητα της επιχείρησής μας. Με τον πλούτο από το τροπικό δάσος. Το τροπικό κλίμα στη Βόρεια Μαλαισία παρέχει το ιδανικό περιβάλλον για την καλλιέργεια του γανοδέρματος. Ο Datuk Lim προάγει το FZIN, βελτιώνει την υπάρχουσα επιχείρηση γανοδέρματος και βοηθάει τους ανθρώπους να ανακαλύψουν τα ωφέλη αυτού του θαυματουργού βοτάνου. Το γανόδερμα συλλέγεται φρέσκο και χρησιμοποιείται ως πρώτη ύλη για τα προϊόντα μας. Το γανόδερμα είναι το βασικό συστατικό για την παρασκευή συμπληρωμάτων και προϊόντων διατροφής σύμφωνα με τα διεθνή πρότυπα. Τα συμπληρώματα και τα φαρμακευτικά προϊόντα παράγονται με αυστηρές διαδικασίες στο φαρμακευτικό συγκρότημα παραγωγής GMP. Ο χώρος παραγωγής θεραπευτικών προϊόντων TGA κατασκευάστηκε για να πληρεί τα αυστηρά διεθνή πρότυπα στις διαδικασίες παραγωγής. Με έδρα τη Μαλαισία, η DXN έχει ιδρύσει 10 εργοστάσια παγκοσμίως, καλύπτοντας την υψηλή ζήτηση και διασφαλίζοντας γρήγορη παράδοση προϊόντων. Η σπιρουλίνα είναι ένας τύπος άλγης. Πιστεύετε ότι είναι μια από τις παλαιότερες μορφές ζωής στη γη με ισχυρές πηγές θρεπτικών συστατικών. Από την ίδρυση της DXN επενδύσαμε σε μεγάλης κλίμακας καλλιέργεια και επεξεργασία σπιρουλίνας. Επεκτείναμε την επιχείρησή μας στην Κίνα, χτίζοντας ένα αγρόκτημα σπιρουλίνας στη Νινξιά. Με το υπερσύγχρονο εργοστάσιο παραγωγής καφέ με γανόδερμα, η επεξεργασία, η ανάμιξη και η συσκευασία του καφέ DXN πραγματοποιείται υπό αυστηρό έλεγχο ποιότητας για την παραγωγή της υψηλότερης ποιότητας σειράς προϊόντων καφέ. Ακολουθώντας τις τρέχουσες τάσεις, η DXN έχει δημιουργήσει μια ισχυρή, προηγμένη τεχνολογία IT για την παγκόσμια επιχειρηματική ανάπτυξη. Η γρήγορη και αποτελεσματική διαχείριση αποθεμάτων επιτρέπει τη γρήγορη διεκπεραίωση και έγκαιρη παράδοση προϊόντων στους συνεργάτες μας παγκοσμίως. Τα προϊόντα της DXN εξάγονται και παραδίδονται σε όλο τον κόσμο μέσω ξηράς, αέρος και θάλασσας. Εκτός από τα προϊόντα ευεξίας, η DXN πιστεύει στην αναζωογόνηση σώματος, νου και πνεύματος. Το DXN Cyberville είναι ένας πολυχώρος ευεξίας και αναζωογόνησης με 150 σουίτες τύπου Soho. Επισκεφτείτε το Boulder Valley Glamping στο Πινάνγκ, ένα καταφύγιο οικοτουρισμού που ανήκει στην DXN. Θα σας αναζωογονήσει και θα σας φέρει πιο κοντά στη φύση. Βλέποντας, πιστεύεις. Παγκόσμια επιτυχία στην υγεία, την ευημερία και την ευτυχία. Η DXN είναι συνώνυμο της υγείας. Η DXN παράγει προϊόντα ευεξίας υψηλής ποιότητας για την παγκόσμια αγορά. Η DXN
έχει βελτιώσει τις ζωές σε όλο τον κόσμο με ένα μοντέλο υψηλού εισοδήματος και μια επιχειρηματική φιλοσοφία που έχει δώσει στους συνεργάτες της οικονομική ανεξαρτησία. DXN. Ένας κόσμος, μία αγορά.